Έχουμε τη χαρά να επανέλθουμε ξανά μετά από πολλούς μήνες μαζί με εσένα, αδερφέ Gabriel. Καλή σας μέρα πάλι. Χαίρομαι που είμαστε μαζί σας. Ναι. Εδώ διάβαζω από Ιερεμία, Jeremiah 29, verses 11. Ιερεμίας 29, εδάφιο 11. Ιερεμίας 29. Άμα θέλουμε να ανοίξουμε τις γραφές μας. Να διαβάσω ελληνικά. Μέχρι που... Μόνο 11. Επειδή έτσι λέγει ο Κύριος, ότι αφού συμπληρωθούν 70 χρόνια στη Βαβυλώνα, θα σας επισκεφθώ και θα εκτελέσω σε εσάς το αγαθό μου λόγο και να σας επαναφέρω σε τούτο τον τόπο. Thank you, Jesus, for your word. Ευχαριστούμε, Ιησού Χριστέ μας, για τον λόγο σου. Thank you, Holy Spirit, that you are here with us this morning. Ευχαριστούμε, Άγιο Πνεύμα, γιατί είσαι μαζί μας αυτό το πρωί. We humble ourselves before you, ταπεινωνόμαστε μπροστά σου, knowing that you are God, γνωρίζοντας ότι είσαι ο Θεός, you are our Father, είσαι ο Πατέρας, and Jesus, you are our Savior. ο Ιησούς Χριστός, ο Κύριος, ο Σωτήρας, You are a Redeemer. ο Λυτρωτής, And we open our hearts to your word. και ανοίγουμε τις καρδιές μας στο λόγο σου. Speak to us Μίλησε μας through our hearing μέσα από την ακοή μας and in our hearts too. και μέσα στις καρδιές μας. Amen. Αμήν. So the topic this morning is God has a good plan for our lives. Το μήνυμά μου σήμερα το πρωί είναι ότι ο Θεός έχει ένα καλό σχέδιο για τις ζωές μας. And He will fulfill this. Εκείνος θα εκπληρώσει αυτό το σχέδιο. We just need to let Him do it. Εμείς απλώς πρέπει να τον αφήσουμε να κάνει αυτό το σχέδιο στη ζωή μας. We cannot try to help Him to help us. Εμείς δεν πρέπει να προσπαθήσουμε να τον κάνουμε να μας βοηθήσει, να τον βοηθήσουμε να μας βοηθήσει. Give him the space, give him the room, let him. Να του δώσουμε το χώρο, το ελεύθερο να δουλέψει. I don't know about you, but for me sometimes Δεν ξέρω για σας, αλλά με μένα αυτό συμβαίνει καμιά φορά. I pray to God when I encounter a difficult situation. Προσέχουμε στον Κύριο όταν είμαι σε μια δυσκολία. And I wait. Και περιμένω. And I wait. Και περιμένω. Weeks go by. Οι εβδομάδες περνάνε. Months go by. Οι μήνες περνάνε. And then I begin to become anxious. Και μετά αρχίζω και είμαι αγχώδης. And I became a little bit disappointed. Και είμαι λίγο απογοητευμένος. And I get up and I try to do it myself. Και βγαίνω έξω, προσπαθώ να τα κάνω μόνος μου. God, I prayed to you, I asked you. Λέω, Θεέ μου, προσευχήθηκα, σου ζήτησα. It seems that you are not doing anything. Αλλά αφού δεν βλέπω να κάνεις κάτι, Okay, let me help you to help me. άσε με να σε βοηθήσω να με βοηθήσεις. We try to help God, yeah? Μήπως και εμείς προσπαθούμε να βοηθήσουμε τον Θεό καμιά φορά. And sometimes God says, okay, go ahead and do it. Και ο Θεός καμιά φορά μας λέει, άντε, προχώρα. And then we hit the brick wall. Και μετά πέφτουμε πάνω σε έναν τοίχο. Oh, God. Και λέμε, Ω Θεέ μου. And then we come back to God and we pray again. Και μετά γυρνάμε πίσω στον Θεό και προσευχόμαστε ξανά. And we wait. Και περιμένουμε. Nothing happens. Τίποτα δεν συμβαίνει. God, can I help you to help me? Μπορώ, Κύριε, να σε βοηθήσω να με βοηθήσεις. In Jeremiah, God says, "For I know the thoughts that I think towards you." Και μας λέει ο Ιερεμίας ότι ο Θεός λέει, γνωρίζω τις σκέψεις που έχω για σας. It's good. Οι βουλές μου που βουλεύουμε είναι καλές. It will give you a better future. Να σας δώσω ένα καλύτερο μέλλον. There is hope in this plan.
Υπάρχει ελπίδα σε αυτό το σχέδιο. There is peace in this plan. Υπάρχει ειρήνη σε αυτό το σχέδιο. And there is no evil in this plan. Και δεν υπάρχει τίποτα πονηρό, κακό σε αυτό το σχέδιο. I have this plan for you. Έχω αυτό το σχέδιο για σας. Now, if you go back to Jeremiah chapter 1, I'm not going to go there. Okay. Αν πάμε πίσω στο πρώτο κεφάλαιο του Ιερεμία, It talks about there were three different kings that were, there were kings during the time. και μας μιλά για τρεις διαφορετικούς βασιλιάδες που ήταν στα χρόνια του Ιερεμία. The last of the kings, Ο τελευταίος από τους βασιλιάδες, Nebuchadnezzar came and carried the children of Israel into captivity in Babylon. ήταν τότε που ο Ναβουχοδονόσορ ήρθε και πήρε σε αιχμαλωσία το λαό του Ισραήλ στη Βαβυλώνα. They are the people of God. Και ήταν οι άνθρωποι, ο λαός του Θεού. God's supposed to protect them. Υποτίθεται ότι ο Θεός θα τους προστάτευε. But they were carried away. Αλλά τους πήραν αιχμαλώτους. And they became captives. Και ήταν αιχμάλωτοι στη Βαβυλώνα. I'm not sure if they will be classified as refugees. I don't know. Δεν ξέρω αν σήμερα θα τους ονομάζαμε πρόσφυγες, δεν ξέρω. They were not fleeing, they were carried away. Δεν το σκάγανε από κάπου, τους κουβαλίζαν με το ζόρι. They could be treated as prisoners of war, maybe. Ίσως να τους χρησιμοποιούσαν, τους αντιμετώπιζαν σαν εχμαλώτους πολέμου πιθανόν. And nowadays these people are living in Babylon. Και τώρα αυτοί οι άνθρωποι ζουν στη Βαβυλώνα. You know, the first years was difficult. How could God do this to us? Και τα πρώτα χρόνια ήταν δύσκολα. Πώς ο Θεός το έκανε αυτό σε εμάς. He promised our father Abraham to give us this land. Ο Θεός υποσχέθηκε στον πατέρα μας, τον Αβραάμ, να μας δώσει αυτή τη χώρα. He gave us this land. Και μας έδωσε αυτή τη χώρα. Now he took us captive. He allowed it to happen. Και τώρα μας πήραν αιχμαλώτους και εκείνος το επέτρεψε να συμβεί. God, that's not fair. Αυτό, Κύριε, δεν είναι καλό, δεν είναι ωραίο. Δεν είναι δίκαιο. But in the midst of this, Αλλά μέσα στο μέσο αυτής της κατάστασης, God sent his word to prophet Jeremiah. ο Θεός δίνει τον λόγο του στον προφήτη Ιερεμία. Now, if you look at verses 1 of Jeremiah 29, Και αν δούμε το πρώτο εδάφιο του 29ου κεφαλαίου, it says this word, the letter was sent to the elders. μας λέει ότι τα λόγια αυτής της επιστολής που ο προφήτης Ιερεμίας έστειλε από την Ιερουσαλήμ στους υπόλοιπους πρεσβυτέρους. Sorry, it's Jeremiah chapter 1. Chapter 1. Yeah, chapter 1. So it was also sent to the priests. Εστάλει και στους ιερείς. And it was also sent to the prophets. Και στους προφήτες. And to the people. Και στο λαό. And so in Jeremiah chapter 1, God is saying, this letter that I'm sending now, this word that I'm sending to you, λέει αυτό, η επιστολή που στέλνω, αυτά τα λόγια που σας στέλνω, it's not only for the leaders. δεν είναι μόνο για τους ηγέτες. It's not only for the priests. Δεν είναι μόνο για τους ιερείς. It's not only for the prophets. Δεν είναι μόνο για τους προφήτες. But it's for everyone. Αλλά για τον καθένα μας. Everyone that are my children. Όλοι σας που είστε δικά μου παιδιά. I haven't forgotten you. Δεν σας έχω λησμονήσει. That's why I'm sending you this word. Γι' αυτό σας στέλνω αυτά τα λόγια. Sometimes the word of God comes. Καμιά φορά ο λόγος του Θεού μας έρχεται. And we think, oh, this is for this brother, oh, that sister. Oh. Και σκεφτόμαστε, αυτά τα λόγια είναι καλά για αυτόν τον αδελφό ή για αυτή την αδελφή. Oh, this is only for the pastors and the elders, not for me. Αυτά τα λόγια είναι κατάλληλα για τον ποιημένα και τους πρεσβυτέρους, όχι για μένα. But Jeremiah chapter 1 says, this letter was written to everyone. Και αυτό στο πρώτο κεφάλαιο μας λέει ότι αυτή η επιστολή έχει σταλεί για όλους who are in captivity in Babylon. που είναι εχμάλωτοι στη Βαβυλώνα. And God sent this letter. Και ο Θεός στέλνει την επιστολή του, το γράμμα του. There's a lot of things that he said in this book. Και είναι τόσα πολλά πράγματα που λέει μέσα στο βιβλίο του Ιερεμίας. But I want to focus on verses 11. Αλλά θέλω να εστιαστούμε στο εδάφιο 11. That I have this wonderful plan for your life. Ότι έχω ένα πολύ σπουδαίο σχέδιο για τη δική σου ζωή. It's a good plan.
Είναι ένα καλό σχέδιο για τη ζωή σου. It's not going to bring any evil. Δεν θα σας φέρει τίποτα κακό το σχέδιο του Κυρίου. There is hope in this plan. Υπάρχει ελπίδα σε αυτό το σχέδιο. That plan is to bless you. Το σχέδιο είναι να σας ευλογήσω. I will do it. Και θα το κάνω. I haven't forgotten you. Δεν σας έχω λησμονήσει. I allow the situation to happen. Εγώ έχω επιτρέψει αυτή τα πράγματα να συμβούνε. Now in verses 4 of Jeremiah 29, Στο τέταρτο και εδάφιο του 29 λέει he said, I have caused you to be carried away into captivity. Λέει, έτσι λέει ο Κύριος ο δυνάμεν, ο Θεός του Ισραήλ, σε όλους εκείνους που φέρθηκαν εχμάλωτοι, που εγώ έκανα να φέρθουν εχμάλωτοι. In case you are thinking, Σε περίπτωση που μπορεί να σκεφτείς, why did this happen to us? γιατί αυτό συνέβη σε εμάς, Where is God when this bad thing happened to us? πού ήταν ο Θεός όταν συνέβαιναν αυτά τα κακά πράγματα. And in verses 4, he said, I have caused this to happen. Και λέει, εγώ έκανα αυτά τα πράγματα να συμβούν. It's quite hard when we are in a difficult situation to accept that God has allowed this to happen. Και όταν είμαστε σε δυσκολίες, είναι δύσκολο και εμείς να το δεχθούμε ότι ο Θεός επέτρεψε αυτά τα πράγματα να συμβούν στη ζωή μας. And it's hard to imagine that perhaps God has a plan. Και είναι δύσκολο να σκεφτούμε ότι ο Θεός έχει αυτό το σχέδιο. Because many times we try to look at things in our own perspective and understanding. Γιατί πολύ συχνά εμείς προσπαθούμε να δούμε τα πράγματα με τη δικιά μας προοπτική και κατανόηση. And our perspective is always good for us. Nothing bad should happen to us. Η δική μας προοπτική είναι να συμβαίνουν πάντα καλά πράγματα σε εμάς. I was arrested in Maldives. Με είχαν συλλάβει στις Μαλδίβες. A lot of people go to Maldives for a nice holiday. Πολλοί κόσμος πάει στις Μαλδίβες, στις νήσους για ωραίες διακοπές. But I went there not for holiday. Εγώ δεν πήγα εκεί για διακοπές. But I went there because there were 50 underground Christians in Maldives. Γιατί πήγα, γιατί υπήρχαν 50 χριστιανοί που ήταν κρυφοί στις Μαλδίβες. They don't know each other. Δεν γνώριζαν ο ένας τον άλλο. Because in 2004, γιατί το 2004 one Christian reported another Christian and all of them were arrested. Ένας χριστιανός πλησίασε έναν άλλο χριστιανό και όλοι τους συλληφθήκανε. And all the missionaries in there were working, they kicked them out. Και όσοι ήταν οι ιεραπόστολοι στις Μαλδίβες εκδιωχθήκανε. There were pilots who were Christians living in Maldives. Υπήρχαν χριστιανοί πιλότοι στις Μαλδίβες, στις νήσους. And the brother-in-law of Jonathan Macris was also kicked out from there. Και ο γαμπρός του αδερφού μας, Ιωνάθαν Μακρύ, επίσης και αυτός απελάθηκε από τις Μαλδίβες. Ο αδέλφος της Μίριαμ. Ο αδερφός της Μίριαμ Μακρύ. He came to Sri Lanka and then we lived and worked together there. Και ήρθε στη Σρι Λάνκα και μετά συναντηθήκαμε. And so I had to fly in and I took 50 MP3 players with a full Bible in Divehi. It's a language that they speak. Πήρα με 50 αυτά τα MP3 που παίζουν και που είχαν όλη τη γραφή μέσα για να τα μοιράσω. And at the airport they stopped me. Και στο αεροδρόμιο με σταματήσανε. And they said, this is illegal. Μου λένε αυτό είναι παράνομο. They told me to go into a small room. Και με βάλαν σε ένα μικρό δωμάτιο. And then they started interrogating me. Και άρχισαν να με ανακρίνουν. And I started complaining. Και άρχισα να παραπονιέμαι. God, I don't understand why would you let this happen to me? Κύριε, γιατί το επέτρεψες αυτό να συμβεί σε μένα? I'm doing your work. Κάνω το δικό σου έργο. I'm bringing the good news into this country. Φέρνω τα καλά νέα σε αυτή τη χώρα. Don't you care that these people need to hear the gospel? Δεν σε ενδιαφέρει ότι αυτοί οι άνθρωποι χρειάζονται να ακούσουν το Ευαγγέλιο? And I become so upset with God. Και τόσο αναστατώθηκα εγώ με τον Θεό. I felt entitled to the protection of God. Και είχα νιώσει ότι έπρεπε να προστατεύσω εγώ τον Θεό. I'm a missionary. Είμαι ένας ιεραπόστολος. I'm doing your work. Κάνω το έργο σου. Therefore, you have to protect me. Όθεν, εσύ πρέπει να με προστατεύεις, Κύριε. It's only me. I guess you don't feel that way.
Ελπίζω μόνο εγώ να νιώσα έτσι, να μην το έχετε νιώσει ποτέ εσείς αυτό το συναίσθημα. And then I sat down in the chair, Και μετά έκασα σε μια καρέκλα, still angry. πάντα οργισμένος, And then I saw the people walk into the room. και μετά είδα τους ανθρώπους να έρχονται στο δωμάτιο. Each one will pick a device. Ο καθένας έπαιρνε το MP3. Ναι. Το MP3, ναι. And then πατάς στο play. Πατούσε το play. Και άκουγα το λόγο του Θεού. And then everyone came in, they were listening to it. Ο καθένας έμπαινε μέσα και άκουγε το MP3. One after another. Ο ένας μετά τον άλλο. And I sat there, and I believe God spoke to me through this. Και έτσι ο Θεός μου μίλησε δι' αυτού του γεγονότος. And he said, you have your plan. Εσύ είχες το σχέδιό σου. But I have my plan. Αλλά εγώ έχω το δικό μου σχέδιο. My plan, I want these people to also hear the message of the cross. Εγώ το σχέδιό μου ήταν και αυτοί οι άνθρωποι να ακούσουν το μήνυμα του Λόγου του Θεού. They have to hear it. Και έπρεπε να ακούσουν το μήνυμα του Λόγου του Θεού. And I sat down. Και έκαθασα τότε. And I changed my prayer. Και άλλαξα την προσευχή μου. And I said, God, είπα, Θεέ μου, help me understand what you are doing. βοήθησε με να καταλάβω το τι εσύ κάνεις. That I will cooperate with you. Και θα συνεργαστώ μαζί σου. My previous prayer. Η προηγούμενη προσευχή ήταν, God, I'm doing your work. εγώ, Θεέ μου, κάνω το έργο σου. You have to protect me. Εσύ πρέπει να με βοηθήσεις. Why did you let this happen? Γιατί επέτρεψες να συμβεί αυτό. But my prayer changed. Και τώρα άλλαξε η προσευχή μου. Help me understand what you are doing. Βοήθησε με να καταλάβω το τι εσύ κάνεις. And I will cooperate with you. Και θα συνεργαστώ μαζί σου. It is your work, not my work. Είναι το δικό σου έργο, όχι το δικό μου έργο. And I just lay down on the couch and I slept very well. Ξάπλωσα στον καναπέ και κοιμήθηκα πολύ πολύ καλά. And the long story is, I was arrested and locked up. Η ιστορία ήταν ότι συνελήφθη και κρατήθηκα for 7 days. Για 7 μέρες. But I was placed in a 5-star hotel. Και ουσιαστικά με βάλαν σε ένα ξενοδοχείο 5 αστέρων. Free of charge. Ελεύθερα, τζάμπα. Swimming pool. Με πισίνα. Breakfast, lunch, dinner paid by the government of Maldives. 3 γεύματα την ημέρα πληρωμένα όλα από την κυβέρνηση των Μαλδίβων. And those MP3 players were distributed to the different government offices. Και αυτά τα MP3 player μοιραστήκανε σε διάφορους αξιωματούχους της κυβέρνησης. By the government. Από την κυβέρνηση. I didn't have to do it. Εγώ δεν χρειάζεται να κάνω τίποτα. Many times when we are upset, πολλές φορές όταν αναστατωνόμαστε, we fail to understand what God is doing. Δεν μπορούμε να καταλάβουμε το τι ο Θεός κάνει. But we need to understand that it is God's work. Πρέπει να καταλάβουμε ότι είναι το έργο του Θεού. The life that we have, God gave it to us. Η ζωή που έχουμε, αυτή την έδωσε και αυτή είναι ο Θεός σε εμάς. And He wants to use us the way He pleases. Και θέλει να τη χρησιμοποιήσουμε με τον τρόπο που εκείνος χαίρεται. But we need to accept that God has a wonderful plan for us. Και να δεχθούμε ότι ο Θεός έχει ένα θαυμάσιο σχέδιο για τον καθένα μας. You may be arrested. Μπορεί να σε συλλάβουν. But it's possible you'll be living in a 5-star hotel. Αλλά μπορεί και να ζήσεις και σε ένα ξενοδοχείο 5 αστέρων. But let's not complain. Let's just wait on God. Αλλά μην παραπονιόμαστε, ας περιμένουμε την απάντηση του Θεού. I have caused you to be carried away into Babylon. I did it. I allowed it to happen. Εγώ, λέει, έκανα να φερθείτε εχμάλωτοι από την Ιερουσαλήμ στη Βαβυλώνα. And then in verses 5 and 6. Και στο 5 και 6 λέει, build houses there. Χτίστε σπίτια. Get married. Have children. Φυτέψτε, πάρτε γυναίκες και γεννήστε γιους και θυγατέρες. Plant gardens. Φυτέψτε κήπους. Eat the fruit of the land. Και φάτε τα φρούτα, τον καρπό της γης. Enjoy your life in the land that you are now in. Να χαρείτε τη ζωή στη γη στην οποία είστε. Instead of being grumpy and complaining. Αντί να γκρινιάζετε και να παραπονιέστε συνέχεια. Enjoy your life where you are. Να χαρείτε τη ζωή εκεί που βρίσκεστε. Keep walking with God. Συνεχίστε να περπατάτε με τον Κύριο. Keep that relationship with Jesus.
συνεχίζετε να έχετε τη στενή στο σχέση με τον Ιησού Χριστό. It's also possible for us to start worshiping the other gods in the land that God has placed us in. Είναι δυνατόν να λατρεύσουμε τους θεούς, τους άλλους που υπάρχουν στη γη που ζούμε. We will not enjoy this life if we start complaining. Εμείς δεν θα χαρούμε τη ζωή μας αν αρχίσουμε να γκρινιάζουμε. Why, God? Γιατί, Θεέ μου? I am your child. Είμαι το παιδί σου. Why would you allow this to happen? Γιατί επέτρεψες αυτό να συμβεί στη δική μου ζωή. Now let's pray. Ας προσευχόμεθα. What are you doing, God? Τι κάνεις, Κύριε? Help me to see it. Βοήθησε με να το δω. Help me to know it Να το καταλάβω. so I can walk with you. Ώστε να περπατήσω μαζί σου. In verse 7, Στο εδάφιο 7 λέει, ζητήστε την ειρήνη της πόλης όπου εγώ σας έκανα να αφαιθείτε εχμάλωτοι και να προσεύχεστε για αυτήν στον Κύριο, επειδή μέσα στη δική της ειρήνη θα έχετε ειρήνη. Amen. Seek peace where you are. Ζήτα την ειρήνη της χώρας που ζεις. Pray for peace where you are. Προσεύχου για την ειρήνη της χώρας. Don't create conflict. Μην δημιουργείς αναταραχές. Promote peace. Προώθησε την ειρήνη. Pray for the leaders of the city. Προσευχήσου για τους ηγέτες της χώρας. You know, God placed us here in Greece. Και ο Θεός μας έχει βάλει εδώ στην Ελλάδα. Enjoy this beautiful nation. Να χαρείς αυτό το ωραίο έθνος. Pray for this nation. Προσεύχου για το έθνος εδώ, το ελληνικό. I know it's very easy for us to be angry with the politicians. Πολλές φορές θυμώνουμε με τους πολιτικούς. When they do wrong, it really upsets us. Όταν κάνουν λαθασμένες κινήσεις μας αναστατώνουν. But let's pray for them. Αλλά ας προσευχθούμε και για αυτούς. You know, that's one of the wonderful weapons that God gave the church is prayer. Ένα θαυμαστό όπλο που δίνει ο Θεός στην Εκκλησία είναι η προσευχή. When we pray, όταν προσευχόμαστε, something good happens. τότε κάτι συμβαίνει καλό. When we complain, nothing good comes out of complaining. Όταν γκρινιάζουμε, τίποτα καλό δεν βγαίνει από τη ζωή μας. I know we all watch football. Πιστεύω ότι λίγο πολύ όλοι βλέπουμε ποδόσφαιρο. When Greece won in 2004, και όταν η Ελλάδα κέρδισε το 2004 το ευρωπαϊκό, the European Cup, το ευρωπαϊκό κύπελλο, and Greeks were so excited. Οι Έλληνες ήταν τόσο ενθουσιασμένοι. But some of us that were watching that game, μερικοί από εμάς που βλέπαμε το μάτς αυτό, wow, we became so experts in football. Ξαφνικά γίναμε όλοι ειδικοί στο ποδόσφαιρο. We were not playing, δεν παίζαμε ποδόσφαιρο. but we were telling the players how to kick the ball in front of the screen. Μέσα από την οθόνη λέγαμε στους παίκτες πώς να παίξουνε. Τι κάνεις εσύ? Πάσα, πάσα. We were shouting. Φωνάζαμε, κάνε μια πάσα. And when the goalie let the ball in, dear God, we are so experts. Γίναμε τότε όλοι ειδικοί στο ποδόσφαιρο που δεν έβαλε γκολ, τέλος πάντων. But if we go and play, αλλά πάμε εμείς να παίξουμε ποδόσφαιρο, I think we will make a mess out of the game. Θα τα κάνουμε μουσκεμα. You know, we are called to pray. Εμείς έχουμε κληθεί να προσευχόμαστε. Sometimes we sit there and we think, man, the pastor, he doesn't run the church well. So the pastor is not running the church well. Λέμε ότι ο ποιμένας δεν τα καταφέρνει καλά στην εκκλησία, δεν ηγείται σωστά. And we think in our mind, I will do a better job. Εγώ θα τα κατάφερα καλύτερα, λέμε. But then when we take the job, we will make a mess out of it. Αλλά άμα πάρουμε τη δουλειά, τότε τα κάνουμε μουσκεμα. God is calling us to seek peace. Ο Θεός μας ζητάμε την ειρήνη. Not to create conflict. Όχι να δημιουργούμε συγκρούσεις. Pray for peace. Να προσευχόμαστε για την ειρήνη. Pray for the leaders. Να προσευχόμαστε για τους ηγέτες. Pray for the church. Να προσευχόμαστε για την εκκλησία του Θεού. He is not calling us to complain and murmur and grumble. Όχι, ο Θεός μας κάλεσε να γκρινιάζουμε και να μουρμουρίζουμε και να είμαστε γκρινιάριδες. We are called to pray. Έχουμε κληθεί να προσευχόμαστε. And in verse 8, στο εδάφιο 8 τι μας λέει?
επειδή έτσι λέει ο Κύριος των δυνάμεων, ο Θεός του Ισραήλ, ας μη σας απατούν οι προφήτες σας, οι οποίοι βρίσκονται ανάμεσά σας και οι μάντες σας, και μην ακούτε τα όνειρά σας που εσείς ονειρεύεστε. Be careful of the deceivers. Προσέξτε τους απατεώνες. So many false teachings floating around. Υπάρχουν τόσες πολλές ψευδοδιδασκαλίες που είναι εδώ και εκεί, ανάμεσά μας. There's also the lifestyle that is pressuring us to conform to the patterns of the world. Και πολλές φορές και ο τρόπος της ζωής του κόσμου, το lifestyle που λέμε, που μας προωθεί και εμάς να συμμορφωθούμε με τον κόσμο. Maybe today we are not challenged to worship other gods. Ίσως σήμερα δεν μας προσκαλούν να προσκυνήσουμε κάποιους άλλους θεούς. Athena or Poseidon. No, we've left that already. Αυτό την Αθηνά και το Ποσειδώνα τους έχουμε ξεχάσει πια. Δεν The υπάρχουν. other gods, Υπάρχουν άλλοι θεοί που μας καλούν να προσκυνήσουμε. the other gods are the things that become number one in our lives. Οι άλλοι θεοί είναι αυτά τα που γίνονται το νούμερο 1 στη ζωή μας. It could be our children. Μπορεί ακόμη και τα παιδιά μας να γίνουν οι θεοί μας. It could be our work, Η δουλειά μας να γίνει ο Θεός μας. our positions and titles. Και η θέση μας και οι τίτλοι μας It's number one in our lives. γίνονται το υπαριθμόν ένα προτεραιότητα στη ζωή μας. And God is calling us to give it up Και ο Θεός μας λέει αυτά να τα αφήσουμε στην άκρη. and let Him take the number one place in our lives. Ο Θεός να πάρει την προτεραιότητα στη ζωή μας. We are easily deceived Εύκολα μας εξαπατούν to put God to the second, ώστε να βάλουμε το Θεό στη δεύτερη μοίρα. and other things will take number one place. Και τα άλλα πράγματα να πάρουν την προτεραιότητα στη ζωή μας. And in verse 10, Και το εδάφιο 10 τι μας λέει? Επειδή έτσι λέει ο Κύριος, ότι αφού συμπληρωθούν 70 χρόνια στη Βαβυλώνα θα σας επισκεφθώ. Θα σας επισκεφθώ και θα εκτελέσω το αγαθό μου λόγο και θα σας επαναφέρω σε τούτο τον τόπο. 70 years will pass, 70 χρόνια θα περάσουν. and then I will bring you back. Και εγώ θα σας ξαναφέρω. You know, that's a wonderful promise. Είναι μια θαυμάσια υπόσχεση. I brought you there because of your sinfulness. Σας έφερα εκεί στη Βαβυλώνα εξαιτίας της αμαρτίας σας. You are constantly sinning against me. Συνέχεια αμαρτάνατε εναντίον μου, λέει ο Θεός. And one of the sin that they committed was they never kept the law of the Sabbath, especially for the land. Και μια από τις αμαρτίες που κάναν είναι ότι δεν έκαναν τον Σαββατικό νόμο, ιδιαίτερα για τα χωράφια τους. So you have to farm on the land. Και ενώ καλλιεργούσαν την γη, I gave you the land, farm on it, use it. σας την έδωσα τη γη αυτή δωρεάν, χρησιμοποιήστε την. Yet at the end of the 7th year, you have to give the land rest. Αλλά κάθε 7 χρόνια έπρεπε να αφήσετε μια αγρανάπαυση, όπως λέμε στο διαδίκτυο. So that the land will have its rest. Ώστε να ξεκουραστεί η γη. What did they do? Τι κάνανε? 7th year, Ερχόταν η 7η χρονιά. the time that they need to give the land rest, they went back and they cultivate again on the land. Την 7η χρονιά ενώ έπρεπε να την αφήσουν οι ηρεμοί, τη γη να αναβαθεί, αυτοί ξανακαλλιεργούσαν. Yeah, God did said that, but never mind, let's do it anyway. Λέει ο Θεός το είπε αυτό, αλλά εμείς θα κάνουμε έτσι, μας αρέσει. And God sent them to Babylon so that the land will have its rest. Και ο Θεός τους έστειλε στη Βαβυλώνα ώστε να ξεκουραστεί αυτά τα 70 χρόνια η γη. 70 years in Babylon. 70 χρόνια στη Βαβυλώνα. 1 year Ένας χρόνος, is for each of the Sabbath. μια χρονιά για κάθε σαββατικό χρόνο που τον είχαν αγνοήσει. 70 Sabbaths they violated it. Σε 70 σαββατικά χρόνια τα είχαν παραβεί. So God said, now go live in Babylon so that the land will rest. Και έτσι του λέει, πηγαίνετε τώρα στη Βαβυλώνα να ξεκουραστεί η γη. Of course, that's not the only sin that they committed. Βεβαίως δεν ήταν η μόνη αμαρτία που κάνανε. A lot. Πολλές αμαρτίες κάνανε. And God said, now, I sent you there so that you will learn your lesson. Σας έστειλα εκεί, λέει ο Θεός, για να μάθετε ένα μάθημα. I will bring you back. Αλλά εγώ θα σας φέρω πίσω. I hope you learn your lesson. Ελπίζω ότι μάθετε το μάθημά σας. When you're in Babylon,
όταν είστε στη Βαβυλώνα, think about why I sent you there. σκεφτείτε γιατί σας έστειλα εκεί πέρα. Repent. Μετανοήστε. Turn around. Γυρίστε, κάντε μια στροφή. So that when I bring you back to the land, Ώστε να σας φέρω πίσω στη χώρα σας. I hope you will be a changed person. Τώρα να έχεις αλλάξει σαν άνθρωπος. Because I will bless you. Και θα σας ευλογήσω. In verse 11. Και το 11ο εδάφιο, επειδή εγώ γνωρίζω τις βουλές που βουλεύουμε για σας, λέγει Κύριος, βουλές ειρήνης και όχι κακού, για να σας δώσω το προσδεκόμενο τέλος. I have this plan for your life. Έχω αυτό το σχέδιο για τη ζωή σου. I will do it Θα το κάνω, if you let me. εάν με επιτρέψεις. But if you keep sinning, if you keep rebelling against my word, Εάν εξακολουθείς και αμαρτάνεις και επανασταθείς ενάντια στο λόγο μου, that wonderful plan will never happen. Αυτό το θαυμάσιο σχέδιο δεν θα γίνει ποτέ. So what is God telling us today as a church? Τι μας λέει ο Θεός σαν εκκλησία? I brought you to this land. Σας έφερα σε αυτό το χώρο. Where you are, Όπου είστε τώρα αυτή τη στιγμή. where I placed you. Εδώ είναι η θέση σου. Live in the land. Ζήσε σε αυτή τη χώρα. Build houses. Χτίσε, οικοδόμησε σπίτια μας λέει. Have children. Να έχεις παιδιά, οικογένεια. Enjoy the fruit of the land. Να χαρείς τον καρπό της χώρας. Keep trusting me. Και να Believing in me. εξακολουθείς να με εμπιστεύεσαι και να πιστεύεις σε μένα. Keep walking with me. Να εξακολουθείς να περπατάς μαζί μου. Keep living with me. Και να εξακολουθείς να ζεις μαζί μου. Pray for the peace of the land. Να προσεύχεσαι για την ειρήνη της χώρας. And I think the word prayer is not passive, it's active. Η λέξη προσευχή δεν είναι μια λέξη μιας παθητικής, αλλά μιας ενεργητικής ζωής. We pray, Με προσευχή but we also do good. και με το να κάνεις και το καλό. Okay? Find out what can we do for this land. Βρες τι καλό μπορείς να κάνεις για αυτή τη χώρα. Why did God place us here? Because He has a reason. Γιατί μας έβαλε ο Θεός εδώ? Γιατί έχει ένα λόγο. And then thirdly, let's not try to blame God. Και τελικά, τρίτο, να μην κατηγορούμε τον Θεό, να του φορτώνουμε τα φτεξίματα του Θεού. But let's find out what is God doing. Αλλά να βρούμε τι κάνει ο Θεός. And let's get in and get involved. Και να συμμετέχουμε κι εμείς λοιπόν στο έργο του Θεού. And then finally, Και τελικά, God has this plan for our lives. ο Θεός έχει ένα σχέδιο για τη ζωή μας. Maybe the 70 years is not yet up. Ίσως τα 70 χρόνια δεν περάσαν για μας ακόμη. Let's wait on Him. Ας περιμένουμε τον Κύριο. Let Him do it. Ας κάνει εκείνος το έργο του. Let's not try to help God to help us. Ας μην προσπαθούμε να βοηθήσουμε τον Θεό να μας βοηθήσει ο Θεός. Let Him do it in His time. Ας το κάνει ο Θεός στον δικό του χρόνο. Let's not tell Him how to do it, Μην του πούμε, Κύριε, πώς θα το κάνεις. because the way He does it may not be comfortable for us. Ίσως δεν είναι τόσο βολικό για μας όπως τα κάνει ο Κύριος. It may be through hardship, Μπορεί μέσα από δυσκολίες. but let's allow Him to do it the way He wants and knows better. Ας τον επιτρέψουμε να κάνει το σχέδιο του με τον τρόπο που εκείνος γνωρίζει καλύτερα. Amen. Αμήν. Ο Κύριος να ευλογήσει το λόγο του που ακούσαμε σήμερα από τα χείλη του αδελφού μας. Έχουμε τώρα να θυμηθούμε όπως κάθε Κυριακή την ανάμνηση του Κυρίου που ήρθε στη γη